Θα πάρω μια ανηφοριά, ποίημα του Κύπριου Ευαγόρα Παλικαρίδη, που στα 19 του χρόνια απαχωνίστηκε μόνο και μόνο επειδή τόλμησε να ονειρευτεί την πατρίδα του ελεύθερη. Θα το ακούσουμε από τη χοροδία μας. Δεν μπορώ να καρτερώ. Θα πάρω μια ανηφοριά. Θα πάρω μονοπάτια. Να βρω τα σκαλοπάτια που πάνε στη λευτεριά. Τα σκαλοπάτια θα ανεβώ. Θα μπω σε ένα παλάτι. Το ξέρω. Θα είναι απάτη. Δεν θα είναι αληθινό. Μες στο παλάτι θα γυρνώ, ώσπου να βρω το θρόνο. Βασίλισσα, μια μόνο, θα κάθεται σ' αυτόν. Κόρη Πανόρια θα της πω, άνοιξε τα φτερά σου και πάρε με κοντά σου, μονάχα αυτό ζητώ. Και πάρε με κοντά σου, μονάχα αυτό ζητώ. Γεια σας παλιοί συμμαθητέ. Τα τελευταία λόγια τα γράφω σήμερα για σας. Κι όποιος θελήσει για να βρει ένα χαμένο αδελφό, ένα παλιό του φίλο, ας πάρει μια ανηφοριά, ας πάρει μονοπάτια, να βρει τα σκαλοπάτια που πάνε στη λευτεριά. Να βρει τα σκαλοπάτια που πάνε στη λευτεριά. Με την ελευθερία μαζί μπορεί να βρει και μένα. Αν ζω, θα με βρει εκεί.